Γεια σας! Είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που βρίσκομαι αυτή τη στιγμή εδώ και δεν εννοώ το σπίτι μου, αλλά εννοώ το κανάλι μου στο YouTube. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Σας καλωσορίζω επίσημα, καλωσορίζω και εμένα την ίδια. Είναι το πρώτο μου βιντεάκι. Είμαι η Ελένη και μαζί μου θα δείτε διάφορα πραγματάκια που έχουν να κάνουν έτσι με την ομορφιά. Κυρίως με μαλλιά, μετά με μακιγιάζ και διάφορα έτσι άλλα πραγματάκια όσον αφορά το outfit, το ποτέ γενικότερα του σώματός μας. Αν σας αρέσει όντως, μπορείτε να πατήσετε ένα like, ένα subscribe και αν θέλετε μπορείτε να πατήσετε και το κουδουνάκι ακριβώς από δίπλα και κάθε φορά που θα ανεβάζω ένα βίντεο, τσουπ, θα έρχεται ακριβώς τη στιγμή που μόλις το έχω ανεβάσει σε εσάς. Πριν ξεκινήσω εννοείται το μακιγιάζ μου, πιάνω πρώτα τα μαλλιά μου. Ένα πολύ εύκολο κοτσιδάκι. Αυτό. Στη συνέχεια εννοείται πως κάθε φορά πριν κάνω το οτιδήποτε στο μακιγιάζ μου ενυδατώνω πολύ καλά την επιδερμίδα μου και σε αυτή την περίοδο χρησιμοποιώ της Bioderma μία πολύ ωραία ενυδατική κρέμα η οποία δεν μου κάθεται καθόλου βαριά, μου αρέσει, κάθεται πολύ καλά στο δέρμα μου, κανονικό προς μεικτό, δηλαδή το τάφ μου είναι λεπτός ξηρό, οπότε θα βάλω μια ενυδατική κρεμούλα. Πολύ ωραία. Θα συνεχίσω με μια πολύ λεπτή κρέμα ματιών. Είναι της Natura Siberica. Δεν φαίνεται πολύ καλά γιατί έχω φώτο, όμως θα γράψω περαιτέρω πληροφορίες κάτω στο description box. Τη βάζουμε. Κανονικά τη βάζουν τα μποναριστά, όμως εγώ και νομίζω ότι οι περισσότεροι από κεκτημένη ταχύτητα, επειδή βιαζόμαστε πάντα, τη βάζουμε όπως να είναι. Τέλος πάντων, τη δουλίτσα της την κάνει όμως. Λοιπόν, αυτή είναι η καθημερινή περιποίηση που κάνω, εννοείται όταν πλένω το προσωπάκι μου και βάζω τις κρεμούλες μου. Εννοείται πως ενυδατώνω και τα χείλη μου. Το συγκεκριμένο είναι της Apivita με ρόδι. Και πάμε να ξεκινήσουμε με το μακιγιάζ μας. Ξεκινάω βάζοντας ένα primer στο πρόσωπό μου. Το συγκεκριμένο είναι της Benefit, είναι το The Professional. Είναι για τους πόρους, αν και δεν έχω πόρους, όμως έτυχε να το χρησιμοποιήσω και μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε τοποθετώ λίγη ποσότητα σε όλο το πρόσωπο. Δεν έχω ιδιαίτερο πρόβλημα στο δέρμα μου στο να καλύψω κάτι. Απλά το βάζω για να είναι σταθερό και να μου μείνει όλη την ημέρα, να μην φύγει. Επίσης, συνεχίζω με το make-up που είναι της ίδιας εταιρείας της Benefit, μου αρέσει πάρα πολύ. Λέγεται Hello Flawless, ξέρω αν φαίνεται καλά, ναι. Είναι της Benefit και το όνομά του είναι Cheers Me to Champagne. Είναι πολύ ελαφρύ σαν make-up, σαν υφή, δεν είναι καθόλου βαρύ. Σχεδόν καθόλου κάλυψη, απλά το βάζω για χρώμα γιατί είμαι πάρα πολύ λευκή και θέλω απλά να δώσω μια φυσική λάμψη και να μην είναι πολύ matte σαν απόχρωση, γιατί το χρησιμοποιώ για κάθε μέρα. Έχω βρέξει το beauty blender μου, το έχω στραγγίξει πολύ καλά και τοποθετώ το make-up επάνω σε αυτό, οπότε το περνάω σε όλο το πρόσωπό μου. Εννοείται πως κάθε μέρα κινήσεις που κάνουμε πάρα πολύ γρήγορες, οπότε δεν νομίζω ότι κάθεστε πολλή ώρα όλες και ασχολείστε με πώς θα τοποθετηθεί. Ωραία. Το καλό με αυτό το beauty blender είναι το ότι πηγαίνει παντού ομοιόμορφα σε όλο το πρόσωπο. Εννοείται πως βάζουμε και λίγο στα ματάκια. Τσακ τσακ, τσακ τσακ. Εννοείται πως βάζουμε και λίγο στο λαιμό, να μην έχουμε χρωματική διαφορά. Όπως είπα και πριν, δεν δίνει ιδιαίτερη κάλυψη το make-up, δηλαδή αν έχετε σπυράκια και ακμή δεν νομίζω ότι θα σας κάνει. Εγώ στη δική μου περίπτωση, επειδή δεν έχω κάτι, το βάζω όπως σας είπα και πριν, απλά για τη γυαλάδα και λίγο έτσι για το χρώμα του. Πολύ ωραία. Συνεχίζω γρήγορα με ένα concealer που είναι της Estée Lauder, το Double Wear, είναι το νούμερο 1, το light, και τοποθετώ κάτω ακριβώς από τα μάτια μου για να δώσω λίγο φως. Όχι ότι έχω έτσι ιδιαίτερα μαύρους κύκλους, απλά θέλω να φωτίσω λίγο τα μάτια μου.
Κανονικά όλες οι YouTuber τοποθετούν σιγά σιγά, όμως ξέρω ότι κανένας δεν κάθεται να τοποθετήσει το concealer του πάρα πολύ προσεκτικά, οπότε το στρώνω γρήγορα μαζί με το Beauty Blender από την πλευρά που έχει μυτούλα. Τσακ τσακ. Κατευθείαν έχει πάρει έτσι ένα ωραίο φως. Στη συνέχεια, καθότι θεωρώ ότι έχω λίγο μαγουλάκι, παίρνω ένα contour stick από τα Sephora, έχει highlighter από τη μία την πλευρά και το contour το λίγο πιο σκούρο στην απόχρωση medium, γιατί έχει πολύ ωραία απόχρωση, ενώ είμαι ανοιχτόχρωμη, είχα δει στην αρχή το νούμερο 1, το light, όμως το καφέ του πορτοκάλιζε αρκετά, ενώ αυτό είναι πολύ εντάξει, έχει έτσι πιο ψυχρούς υποτόνους. Οπότε τοποθετώ λίγο έτσι εδώ σε σημεία που είναι το κόκαλο. Λίγο με το πάκι. Έτσι. Και εννοείται εδώ κάτω στο πηγουνάκι. Για να φαίνεται λίγο πιο τριγωνικό. Αν κάποιος έχει πρόβλημα με μύτη, εννοείται πως μπορεί να κάνει και τη γραμμή της μύτης για να φαίνεται λίγο πιο ωραία. Όμως εγώ νομίζω ότι δεν χρειάζομαι κάτι τέτοιο. Επειδή είναι και πρωινό, δεν θέλω να το κάνω πιο υπερβολικό. Ξέχασα να δείξω ότι με το ίδιο stick αυτό εδώ έχει λίγο και το ανοιχτόχρωμο. Οπότε βάζω λίγο από πάνω, εδώ και εδώ, έτσι, ούτως ώστε όταν πηγαίνω με το stippling πινέλο μου, που είναι εδώ, το σβήνω. Και σβήνει πάρα πολύ ωραία. Από το να βάλετε σκέτο σκούρο και μετά να βγει έτσι σαν μπουνίτσα, δεν είναι πολύ ωραίο. Έτσι εγώ το κάνω και μου βγαίνει μια χαρά. Οπότε συνεχίζω και γρήγορα με αυτό εδώ, το πινελάκι, στο κάτω μέρος. Το κατεβάζω και λίγο ένα τσικ. Και ένα τσικ εδώ. Όλο αυτό λίγο ζεσταίνει το προσωπάκι μου, γι' αυτό και μου αρέσει να το κάνω. Δεν ξέρω όσες θέλει. Νομίζω ότι έχει σβήσει αρκετά καλά. Λοιπόν, νομίζω ότι είμαι εντάξει όσον αφορά το contour και το make-up και τη βάση. Θα συνεχίσω βάζοντας λίγη πουδρίτσα λευκή της MAC. Αν το βλέπετε, ναι. Λίγο. Δεν θα κάνω σε αυτήν την περίπτωση bake, απλά το κάνω για να μην κάνει γραμμούλες, γιατί είναι πολύ ωραία η σύνθεση της πουδρίτσας. Είναι πάρα πολύ απαλή, δεν αφήνει με τίποτα γραμμές και το βάζω απλά λίγο έτσι για να σαταριστεί. Δεν κάνω κάτι περισσότερο. Για θέλω να κάνω λίγο πιο έντονο το κόψιμο εδώ στο μάγουλο, τοποθετώ με την άλλη πλευρά το Beauty Blender εδώ και κάνω τη γραμμούλα αυτή εδώ. Και από εδώ. Όχι ότι χρειάζεται το πρωί να κάνεις κάτι έτσι υπερπαραγωγή. Όσο πιο χαλαρά, τόσο πιο καλά. Λοιπόν, συνεχίζω. Πριν πάω στα φρύδια που θα καθυστερήσω λίγο γιατί έχω θέμα τα φρύδια μου. Πριν πάω στα φρύδια θα κάνω λίγο με χούλα, αγαπημένο μπρόνζερ, ελάχιστο για να μην φαίνεται σαν μπουνίτσα, στα σημεία που έχω ήδη κάνει το contour. Για λεπτομέρειες, πινέλα, προϊόντα κτλ. Επειδή είναι το πρώτο μου βίντεο και δεν ξέρω πολύ καλά να τα εξηγώ, θα γράψω εννοείται κάτω όλες τις λεπτομέρειες και ό,τι θέλετε με ρωτάτε. Νομίζω ότι είμαι εντάξει. Συνεχίζω εννοείται μαζί με το ρούζ, το οποίο είναι της Μιλάνη. Είναι το 5 νούμερο, το λουμινόσο. Είναι πολύ γνωστό, είναι από αυτά τα ψημένα που λένε και πραγματικά γράφει πάρα πολύ ωραία γιατί τα μπονάρω έτσι, λίγο ίσα που πατάω μάλλον το πινέλο μου και κατευθείαν μόλις το πατάω δίνει αυτό. Εντάξει, μου αρέσει πάρα πολύ. Που εγώ δεν χρησιμοποιούσα ποτέ ρούζ, έβαζα πολύ σπάνια γιατί μου βγάζει έτσι μια μπουνιά. Όμως δεν είναι καθόλου σήμερα, είναι πολύ ωραίο.
Λοιπόν, ωραία. Επίσης, εγώ να πω ότι εγώ είμαι λάτρης της γυαλάδας, μου αρέσει πάρα πολύ να είμαι φυσική. Οπότε βάζω ένα δειγματάκι που είχα πάρει από το High Beam της Benefit. Καλά, εντάξει, είμαι λάτρης της Benefit. Έτυχε όμως να επενδύσω κάποια χρήματα σε εκτόσεις εννοείται και όχι κανονικά γιατί είναι πανάκριβα. Λοιπόν, το πετώ λίγο εδώ, λίγο μυτούλα, λίγο χυλάκια και εδώ. Οπότε πάμε εδώ, τσακ, εδώ και εδώ. Πάρα πολύ λίγο και πηγαίνω κατευθείαν μαζί με το Beauty Blender και το σβήνω γιατί στεγνώνει και μετά δεν απλώνεται πολύ καλά και φαίνεται γραμμούλες. Νομίζω ότι είναι πολύ φυσικό. Εγώ στο δικό μου πρόσωπο δεν χρησιμοποιώ πούδρα για να σετάρω όλο το make-up μου, γιατί μου αρέσει αυτή η φυσική γυαλάδα, δεν βγάζω καθόλου λιπαρότητα, οπότε με βολεύει έτσι όπως είμαι. Νομίζω ότι με τη βάση και τις γυαλάδες μου έχω τελειώσει, θα περάσω στα φρύδια, εδώ όμως θα σταματήσω λίγο την κάμερα γιατί θα μου πάρει λίγο χρόνο και δεν νομίζω ότι καθένας έχει τα δικά του φρύδια και δίνει χρόνο όσο θέλουν τέλος πάντων τα δικά του φρύδια. Τα λέμε σε λίγο. Επέστρεψα και να τα φρύδια μου, απλά μου παίρνουν πάντα λίγο περισσότερο χρόνο και νομίζω ότι δεν υπάρχει λόγος να κάθεστε να βλέπετε πώς κάνουν τα φρύδια μου και νομίζω πάλι ότι δεν είναι τα ίδια, αλλά εν πάση περιπτώσει δεν θα δώσω βάση σε αυτά. Συνεχίζω όμως, ήθελα να σας πω πριν συνεχίσω αυτό που ήθελα να κάνω, ότι έχω χρησιμοποιήσει, αυτό εδώ το μολύβι ματιών. Ο καθένας έχει την δική του απόχρωση εννοείται στα φρύδια. Καλό είναι λίγο να τα τονίζουμε. Έχω βάλει το 02, ένα light brown της Radiant. Όμως έχω και ένα καθημερινό που όταν δεν βάφουμε πάρα πολύ. Είναι τη 17, το νούμερο 6. Λοιπόν, συνεχίζω βάζοντας εννοείται αγαπημένο προϊόν Benefit Gimme Brow. Είναι μασκαρίτσα για τα φρύδια, απειροελάχιστη, έτσι απλά για να γλυκάνει λίγο το χρώμα των φρυδιών και για να μείνει έτσι σταθερό σε ένα σημείο ελάχιστο. Και το μόνο πράγμα που μου έχει μείνει είναι να τονίσω λίγο τα μάτια μου. Λοιπόν, αυτό συνήθως το κάνω πρωί, είτε με matte σκιές ή με λίγο πιο σήμερη, τέλος πάντων, λίγο πιο γυριστερές. Εγώ τώρα θα δείξω λίγο κάτι πιο matte, γιατί θέλω να το κάνω λίγο πρωινό και ενώ σκεφτόμουν να κάνω τα μάτια μου λίγο πιο έντονα και τα χείλη μου πιο άτονα, λέω να κάνω πιο matte τα μάτια μου και να βάλω ένα κόκκινο κραγιόν. Έτσι μωρέ, για την αλλαγή. Αν και είπα ότι θα είναι καθημερινό, αλλά δεν πειράζει. Ένα κόκκινο κραγιόν είναι πάντα ωραίο, ακόμη και πρωί. Λοιπόν, θα ξεκινήσω βάζοντας κάποιες σκιές από W7. Έχω μείνει πολύ ευχαριστημένη από αυτές, γιατί είναι και καλή η τιμή τους και η απόδοσή τους είναι μια χαρά. Και εννοείται πως δεν φεύγουν από τα μάτια και αν βάλεις μια πολύ καλή βάση για σκιές, μια κρέμα τέλος πάντων, βάση σκιάς, μένει εκεί. Εγώ δεν έχω κανένα παράπονο από αυτές και είναι οικονομικές, οπότε είμαι μια χαρά ευχαριστημένη. Λοιπόν, ας μην χρονοτρυπώ. Θα ξεκινήσω με μια βάση εδώ, την πιο ανοιχτή σαν βάση σκιάς και μετά θα δουλέψουμε λίγο πιο σκούρες, αυτές εδώ τις τρεις. Δεν θα κάνω κάτι πολύ ιδιαίτερο που δεν μπορείτε να το κάνετε κι εσείς, με πολύ απλές και γρήγορες κινήσεις σας για να δώσουμε λίγο φως. Λοιπόν, τοποθετώ την ανοιχτόχρωμη σκιά εδώ, σαν βάση για το μακιγιάζ μας. Έτσι. Λίγο πιο ψηλά. Πολύ ωραία. Ωραία. Στη συνέχεια θα βάλω με το ίδιο πινελάκι, γιατί δεν χρειάζεται 500 πινέλα, την αμέσως επόμενη, μεθεπόμενη μάλλον, είναι αυτή εδώ, η τρίτη. Ναι. Σε όλο το καπάκι θα τη βάλω, για να μην φαίνεται πολύ άσπρη, ή κάτω. Σβήνω λίγο στην κόμχη, εδώ. Είπαμε θα είναι μάτι το μάτι εν τέλει και το χείλη κόκκινο. Παίρνω ένα πινελάκι της MAC που είναι για blending, οπότε συνεχίζω με αυτή εδώ τη σκιούλα, αν το βλέπετε, καλύτερα εδώ, αυτή εδώ.
και θα σβήσω ελαφρώς την κόγχη για να δώσω έτσι ένα βάθος και μια ένταση. Πολύ ένταση. Τσουπου τσουπου. Την τοποθετώ εδώ. Καθημερινότατο λέει. Πρωινό. Μόλις ξύπνησα. Ωραία. Απλά την τοποθετώ εδώ. Έτσι. Ελάχιστα. Παίρνω ένα χαρτομάτιλο εννοείται και σκουπίζω έτσι ελαφρώς το πινελάκι μου να φύγει πολύ ποσότητα σκιάς και θα την κάνω εννοείται blend. Πολύ απαλά. Οι συγκεκριμένες σκιές που μου έχουν έρθει πάρα πολύ, έχουν μείνει πάρα πολύ ευχαριστημένοι, το είπα και πριν. Μου αρέσουν πολύ και οι σήμεροι βέβαια, αλλά για αυτό το look επέλεξα αυτές τις σκιούλες. Έχω ένα σωρό, τις οποίες θα σας κάνω έτσι και άλλα tutorial για να τις δείτε. Πάντως είναι τάση το σήμερι, άσχετα που εγώ κάνω matte. Ελπίζω φαίνεται καλά, γιατί είναι και 100 η ώρα τη νύχτα. Νομίζω ότι είναι μια χαρά. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Και κάτι που κάνω και μου αρέσει πάρα πολύ είναι να παίρνω το βουρτσάκι αυτό, το πινέλο, συγγνώμη, το πινέλο που κάνω το contour και ή θα βάλω λίγο χούλα, όχι δεν θα βάλω λίγο χούλα, θα βάλω λίγο ρούζ, γιατί είναι ωραίο να το κουμπίσω έτσι λίγο στο κόκαλο, παίρνει αυτό το ροζουλέτο χρώμα χωρίς να βάφει, δίνει έτσι μια άλλη ένταση στο βλέμμα. Θα το δείτε τώρα που δεν μπορώ να το εξηγήσω πολύ καλά. Μου αρέσει, του κάνω τα τσαπινιά. Κάπου το είχα δει και μου άρεσε πάρα πολύ και το έκανα. Λοιπόν, ελαφρώς χτυπάω το πινελάκι μου και τσουπου τσουπου το βάζω εδώ. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Εμένα μου αρέσει πάρα πολύ. Ανάλογα με το χρώμα που κάνω, π.χ. αν είναι λίγο πιο μπρονζέ, βάζω το χούλα. Λοιπόν, και συνεχίζω. Τι μου έχει μείνει? Από τα μάτια έχω τελειώσει όσον αφορά τις σκιές, οπότε τα κλείνω και συνεχίζω με μάσκαρα, που είναι η μάσκαρα. Αυτή εδώ είναι η Magna, έχει τελειώσει. Τη φοράω όμως γιατί μου αρέσει πάρα πολύ, εννοείται πως θα την ξαναπάρω και άλλη φορά. Έχω ένα σωρό μάσκαρες, όμως αυτή εδώ είναι η αγαπημένη μου, την τοποθετώ στα μάτια μου, στις λιθαρίδες μου. Θα μπορούσα να είχα κάνει και μια γραμμούλα λίγο στο πλάι για να το κάνω λίγο πιο γατήσιο το βλέμμα μου, όμως δεν με χαλάει και έτσι και νομίζω ότι το πρωί δεν θέλουμε πολύ να φτιάχνουμε να κάνουμε παραπανήσια πράγματα, τόσο όσο χρειάζεται. Τσουπου τσουπου. Που λέει και η φίλη Μάρα. Τσουπου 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 τσουπου. Εδώ είμαστε. Λοιπόν, έχω τελειώσει και με τη μάσκαρα και το μόνο πράγμα που μου έχει μείνει είναι να βάλω λίγο κραγιόν. Και λέω να βάλω κόκκινο. Πρόσφατα δοκίμασα τη NYX το Liquid Sweat Cream Lipstick. Πολύ ωραίο. Είναι βασικά το όνομα LSCL. Είναι το 11. Δεν νομίζω ότι έχει. Kitten Hills λέγεται. Μάλιστα. Ωραία. Whatever. Θα το δοκιμάσω με ένα της Eredue Silky Pencil Lip 161. Βάζω λίγο περίγραμματάκι και το κάνω. Και πάμε να βάλουμε το περίγραμμα. Όταν είναι πολύ καλά ενδεδομένα τα χείλη, τοποθετείται πολύ γρήγορα νομίζω το αμολύβι. Όπως βλέπετε το χρώμα του μολυβιού μου φαίνεται σαν να είναι φούξ, όμως δεν είναι φούξ. Είναι
κόκκινο. Είναι τα φώτα που το κάνουν έτσι. Και τώρα δείτε λίγο πιο έντονη διαφορά σε σχέση με το μολύβι, με το κραγιόν τέλος πάντων. Πολύ ωραία και πολύ ωραία διάρκεια. Αυτό ήταν και το σημερινό βίντεο, βασικά το πρώτο μου βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, ελπίζω να σας άρεσε.